Για την ανάλυση της συμπεριφοράς ενός ατόμου πρέπει να εξετάζονται η σχέση με το κοινωνικό σύνολο, η σχέση με τη δουλειά, η σχέση με το σεξ. Η υπερβολική ευθυξία είναι έκφραση ενός αισθήματος κατωτερότητας. Οι μόνο φυσιολογικοί άνθρωποι είναι αυτοί που δεν γνωρίζουμε πολύ καλά. Πρέπει να ερμηνεύουμε ένα κακό χαρακτήρα σαν ένα σημάδι αισθήματος κατωτερότητας. Όσο μεγαλύτερο το αίσθημα κατωτερότητας που έχει βιώσει ένας άνθρωπος, τόσο μεγαλύτερη η ορμή για κατάκτηση και τόσο πιο βίαιη η συναισθηματική διαταραχή. Είναι ευκολότερο να πολεμάς για τις αρχές σου παρά να ζεις σύμφωνα με αυτές. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος στη ζωή είναι ότι ίσως παίρνεις υπερβολικά πολλές προφυλάξεις. Ο θάνατος είναι πραγματικά μια μεγάλη ευλογία για την ανθρωπότητα. Χωρίς αυτόν δεν θα μπορούσε να υπάρξει πραγματική πρόοδος. Οι άνθρωποι που ζούσαν για πάντα όχι μόνο θα παρεμπόδιζαν και θα αποθάρρυναν τους νέους, αλλά και οι ίδιοι δεν θα είχαν επαρκή κίνητρα για να είναι δημιουργικοί. Οι έννοιες δεν καθορίζονται από τις καταστάσεις. Εμείς καθορίζουμε τους εαυτούς μας με βάση τις έννοιες που αποδίδουμε στις καταστάσεις. Όλα τα προβλήματα είναι προβλήματα διαπροσωπικών σχέσεων. Είναι γνωστό ότι όσοι δεν εμπιστεύονται τον εαυτό τους, δεν εμπιστεύονται ποτέ τους άλλους. Τα παιδιά που δεν έχουν μάθει να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις, θα προσπαθήσουν να αποφύγουν όλες τις προκλήσεις. Σε μερικές εκατοντάδες χρόνια θα πρέπει να είναι τόσο φυσικό για την ανθρωπότητα όσο η αναπνοή ή το όρθιο βάδισμα. Τι κάνατε για πρώτη φορά όταν μαθαίνατε να κολυμπάτε? Κάνατε λάθη, έτσι δεν είναι? Και τι συμβαίνει? Κάνατε κι άλλα λάθη. Και όταν έχετε κάνει όλα τα λάθη που μπορείτε, πιθανώς χωρίς να πνιγείτε, τι διαπιστώσατε? Μπορείτε να κολυμπήσετε. Λοιπόν, η ζωή είναι ίδια με το να μαθαίνεις να κολυμπάς. Μη φοβάστε να κάνετε λάθη, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να μάθετε πώς να ζείτε. Είναι πολύ προφανές ότι δεν επηρεαζόμαστε από τα γεγονότα, αλλά με την ερμηνεία μας για τα γεγονότα. Ακολούθησε την καρδιά σου, αλλά πάρε και το μυαλό σου μαζί. Ο άνθρωπος μαθαίνει πολύ περισσότερα από όσα καταλαβαίνει. Ο νευρωτικός είναι καρφωμένος στο σταυρό της φαντασίας του.